Hey guys, MPP εδώ και σήμερα είμαι στη χαρούμενη θέση να σας ανακοινώσω ότι έχουμε μια νέα σειρά στο κανάλι που αυτή θα λέγεται Top 10 και θα σας λέω ενδιαφέροντα θέματα. Στο πρώτο Top 10 που θα κάνουμε είναι μαζί μου πάλι ο FPC. Πες κάτι. Γεια σας. Και θα σας πούμε Top 10 ποδοσφαιριστές όπου είναι εντελώς άχρηστοι και παίζουν σε γνωστές ομάδες. Άχρηστη. Πού να τους βάζεις μέσα ο προπονητής να παίξουμε. Ναι, και είναι ειδικά στο FIFA χαμηλό το chemistry. Λοιπόν, στη 10η θέση έχουμε τον Μπερνέντε, όπου είναι Καμ και παίζει στην Παρίς. Στην 9η θέση έχουμε τον Σάουτζελαντ της Dortmund που παίζει center midfielder. Μετά έχουμε τον Μπέρνες CM, όπου παίζει στη Leicester. Center midfielder. Ναι, εντάξει. Μετά έχουμε το Ράνταλ RB που Right back. Right back που παίζει στη Liverpool. Του είπα να μην το βάλει γιατί είναι πάρα πολύ καλός, το χρησιμοποιεί. Ναι, όμως δεν είναι καλός. Γιατί δεν έβαλε το chemistry. Δεν το βάζει συχνά μέσα. Λοιπόν, μετά έχουμε τον Dorst, όπου είναι Camp και είναι της Bayern. Μετά έχουμε τον Νάινα της Chelsea Που είναι, καλά, που είναι right back. και μετά έχουμε τον Στη θέση είμαστε. Ανταραμπιγιό. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Είμαστε στην. Όχι. Τέλος πάντων. Μετά έχουμε τον 8, 7, 6, 5, 4. Είμαστε στην 4η θέση. όπου είναι ο Ανταραμπιγιό, όπου είναι center back της Manchester City. Μετά έχουμε τον Βάιν. Είναι Καμ της Manchester United. Μετά έχουμε τρίτη θέση τον Ρόμπερτ Νούνες, όπου είναι center for στην Ατλέτικο. Μετά έχουμε τον Αλβάλο Τετζέρο που είναι left back στη Real. Και στην πρώτη θέση έχουμε τον Άλεξ Καρμπονέλ της Μπαρτσελώνας, όπου είναι center. Θα μου αφήσεις να το πω εγώ? Ναι. CF. Δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά. Center field, κάπως έτσι. Αυτό ήταν το Top 10, το πρώτο Top 10 για το κανάλι μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε like και ένα subscribe για να με βοηθήσετε να συνεχίσει η σειρά. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας!